Γεια σε όλους, Tsunami εδώ και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σε αυτό το βιντεάκι θα δούμε κάτι εντελώς διαφορετικό από ό,τι σας έχω συνηθίσει. Θα μιλήσουμε για το Total War Warhammer που έχει γίνει μεγάλο hype με αυτό το παιχνίδι τις τελευταίες μέρες και κατά τη γνώμη μου είναι ένα πάρα πολύ καλό strategy παιχνίδι που πρέπει να δοκιμάσετε. Και θα μιλήσουμε λίγο περί τα function και τις φυλές και το τι γίνεται πάνω κάτω στο παιχνίδι. Όσο εσείς θα βλέπετε στο background κάποια στιγμιότυπα από το παιχνίδι, κάποια lore από function κτλ. Και σήμερα έχω μαζί μου από το TeamSpeak, φυσικά επειδή είμαστε μακριά και δεν μπορούμε, ένα πολύ καλό μου φίλο, το Wolfric. Γεια σου Wolfric. Καλησπέρα. Όπου είναι ο πιο φανατικός πορωμένος γορχαμεράκιας που εγώ προσωπικά ξέρω. Και θα σας τα πει αυτός καλύτερα. Για πες μας λοιπόν. Εντάξει τώρα, δεν μπορώ να πω ότι υπερβάλλεις, αλλά εντάξει, ας το δεχτώ. Λοιπόν... Το παθείς όπως πάντα. Για πες μας τώρα, με τι ασχολείσαι στο Warhammer? Δεν ασχολούμαι μόνο με το Warhammer, ασχολούμαι και με το Warhammer το 40K από όσο μπορώ να θυμηθώ τον εαυτό μου. Η αλήθεια είναι το ότι ναι, είναι ένα από τα αγαπημένα μου χόμπι, το Warhammer 40K και το Warhammer τα tabletop, που παίρνει τις μινιατούρες, τις φτιάχνεις και τις βάφεις. Από εκεί ξεκίνησαν όλα. Αλλά ναι, δεν έχω αφήσει παιχνίδι για παιχνίδι στον υπολογιστή, είτε είναι Dawn of War, είτε είναι Total War, Warhammer, είτε είναι το Vermintide, ας πούμε, το End Times και τα λοιπά. Ναι, δεν τα έχω αφήσει. Ωραία, και θέλω τώρα να μου πεις μερικά πράγματα για το Total War Warhammer. Καταρχάς, πες μας δύο πράγματα για τα faction του παιχνιδιού. Λοιπόν, το Total War Warhammer έχει να κάνει, είναι, δεν ξέρω κατά πόσο έχετε παίξει τα υπόλοιπα Total War, που είναι στυλ historical. Όπως το Rome Total War, το Shogun, το Medieval που έχουν να κάνουν με, το πραγματικές, με πραγματικές στιγμές της ιστορίας. Το Warhammer είναι το πρώτο παιχνίδι της σειράς Total War το οποίο έχει να κάνει τελείως με το κομμάτι του fantasy. Γι' αυτό το λόγο έχει και πολλές διαφορετικές φυλές οι οποίες έχουν να κάνουν η κάθε μία με το δικό τους κομμάτι και έχουν τα δικά τους χαρακτηριστικά. Τώρα, οι τέσσερις βασικές φυλές που ξεκινάει το παιχνίδι είναι η αυτοκρατορία, the empire, η αυτοκρατορία των ανθρώπων, τα βασίλεια των dwarves, the dwarf kingdoms, τα greenskins που είναι οι ορκάδες και οι vampire counts. Αυτές είναι οι τέσσερις φυλές τις οποίες μπορείτε να πάρετε μέσα στο παιχνίδι. Αλλά έχουμε και το DLC. Ακριβώς όπου... αυτό θα πρόσθετα τώρα. Για πες μας τι έγινε με το DLC. Το πρώτο DLC της σειράς του Warhammer, του Total War Warhammer, είναι οι Warriors of Chaos, οι οποίοι, ενώ είναι πάρα πολύ σημαντικοί στο storyline του Warhammer, τους προσθέσανε ως downloadable content, είτε άμα έχεις κάνει pre-order το παιχνίδι, είτε αν το πάρεις τώρα, αυτό το ανακοινώσαν τώρα βέβαια, είτε αν το πάρεις μέσα στο Μάιο. Οπότε, αν πάρετε το παιχνίδι τώρα, παίρνετε και μία παραπάνω φυλή, 5 φυλές δηλαδή, στη playable για το παιχνίδι. Στα ελληνικά καταστήματα να πούμε ότι το παιχνίδι έχει γύρω στα 43 ευρώ. Μπορεί να το βρείτε και πιο φθηνά, μπορεί να το βρείτε και πιο ακριβά, αλλά σαν μέσο όρο έχει 43 ευρώ στα ελληνικά καταστήματα. Και τώρα θέλω να μας πεις, να συνεχίσεις για τα faction τα υπόλοιπα που μας έλεγες. Ναι, τα κύρια βασικά functions είναι η αυτοκρατορία, οι dwarves, τα greenskins, τα vampire counts και οι warriors of chaos όπως προανέφερα. Η αυτοκρατορία, βασικά η κάθε φυλή, αυτό που πρέπει να κάνετε με το που μπείτε μέσα στο παιχνίδι είναι να μπείτε να δείτε τα χαρακτηριστικά της κάθε φυλής. Η αυτοκρατορία, οι dwarves και γενικά όλοι τους ξεκινάνε με δύο ήρωες. Βασικά δεν ξεκινάνε με δύο ήρωες. Μπορείς να επιλέξεις ανάμεσα σε δύο ήρωες με ποιον θα ξεκινήσεις. Μην ανησυχείτε όμως, άμα επιλέξετε τον έναν, τον δεύτερο τον ξεκλειδώνετε αργότερα μες στο παιχνίδι, ενώ παίζετε το campaign.
Εκτός από τους Wars of Chaos, οι οποίοι ξεκινάνε, μπορείς να ξεκινήσεις, να επιλέξεις ανάμεσα σε τρεις για να ξεκινήσεις. Τώρα, ο κάθε ήρωας, όταν τον επιλέξετε, έχει χαρακτηριστικά units με τα οποία ξεκινάει. Τα οποία είναι κλειδί, είναι το κλειδί για τον τρόπο παιχνιδιού που θέλετε να προτιμήσετε. Για το strategy, πώς θες να κινηθείς μέσα στο strategy κομμάτι. Για το strategy κομμάτι. Αυτό ακριβώς έχει να κάνει, είναι και τα τρία πράγματα που πρέπει να δείτε μέσα από το παιχνίδι όταν θα επιλέξετε τη φυλή. Είναι τα mechanics του κάθε στρατού, της κάθε φυλής, τα top units και το πώς παίζονται, το playable κομμάτι, το play style. Με συγχωρείτε. Τώρα, όσον αφορά τις φυλές, όπως ξαναείπα, αυτό πρέπει να το δείτε μόνοι σας, το πώς θέλετε να παίξετε και τι θέλετε να κάνετε. Επίσης, πολύ χαρακτηριστικό κομμάτι του παιχνιδιού είναι το ότι πρέπει να δείτε ποια είναι τα victory objectives για την κάθε φυλή. Γιατί η κάθε φυλή έχει ξεχωριστά victory objectives. Που όταν τα τελειώσετε φυσικά, τελειώνει και το παιχνίδι. Βασικά το παιχνίδι δεν τελειώνει ποτέ. Τελειώνει το κομμάτι της ιστορίας του παιχνιδιού και των quest. Αυτό που κάνει το Total War, Warhammer, ξεχωριστό σε σχέση με όλα τα υπόλοιπα Total War, είναι το ότι εκτός το ότι προσθέτει το κομμάτι των ηρώων, που σε άλλα Total War έχεις τον General και μετά έχεις το στρατό σου, εδώ πέρα αυτή τη φορά έχεις και τους ήρωες, οι οποίοι μπορείς να τους βγάλεις μέσα στο πρώτο κομμάτι του παιχνιδιού, γιατί όπως προανέφερα είναι το Total War. Τα Total War ανέκαθεν είχαν δύο κομμάτια. Ένα είναι το κομμάτι που είσαι στο χάρτη, βλέπεις τις περιοχές και επιλέγεις ποια πόλη θα πας να χτυπήσεις, ποια κτίρια θα φτιάξεις σε κάθε πόλη που ελέγχεις. Και ναι, είναι αυτό το ένα το κομμάτι. Και το δεύτερο είναι το κομμάτι των μαχών. Όταν θες, επιλέγεις να παίξεις ξύλο με κάποιον αντίπαλο. Μάχη στην ουσία. Μάχη ακριβώς. Τώρα, αυτό που όπως ξαναείπα, το Total War Warhammer προσθέτει το κομμάτι των ηρώων που μπορείς να τους χρησιμοποιήσεις ενεργά στη μάχη, δεν τους βλέπεις απλά μόνο στο χάρτη, ενεργά στη μάχη για να γυρίσεις τη μάχη προς τη δικιά σου πλευρά. Δηλαδή, τι εννοώ με αυτό. Αν έχεις έναν μάγο μέσα στην ώρα της στο χάρτη, ο οποίος λειτουργεί σαν agent, μπορεί να πάει σε άλλες πόλεις να κάνει σαμποτάζ, να σκοτώσει άλλους χαρακτήρες κτλ. Άμα τον έχεις μέσα στη μάχη, τον κάνεις merge δηλαδή με το βασικό στρατό σου, μπορείς να τον χρησιμοποιήσεις και τα abilities του να τα χρησιμοποιήσεις έτσι ώστε να καταστρέψεις αντίπαλα units. Αυτό είναι το ένα παραπάνω κομμάτι που πρόσθεσαν στο Total War Warhammer. Το δεύτερο κομμάτι είναι το ότι όσον αφορά το σημείο το οποίο θα κάνεις τη μάχη, πάλι αυτό πρέπει να το προσέξεις, γιατί υπάρχουν τα λεγόμενα wings of magic, οι άνεμοι της μαγείας, όπου ανάλογα στο ποια περιοχή βρίσκεσαι, αυτά τα wings φυσάνε δυνατά ή φυσάνε πολύ λίγο και το βλέπετε στο χάρτη ως ένα bonus για το τι παίρνεις, πόσο παραπάνω skill points παίρνεις για να ξοδέψεις όσο χρησιμοποιείς τα abilities του κάθε ήρωα, του κάθε μάγου σου για την ακρίβεια. Πολύ στρατηγικό κι αυτό. Και επίσης μου άρεσε αυτό με τους orc που πετάνε από το κανόνι και μετά βλέπεις την κάμερα first person. Για πες μας λίγο εκεί γι' αυτό. Ακριβώς, είναι ένα κομμάτι το οποίο είναι στην ουσία καταπέλτες, οι οποίοι αντί να πετάνε βλήματα, πετάνε live ζωντανά goblin με φτερά, τα οποία άμα επιλέξεις να αλλάξεις το camera mode, μπορείς να στοχεύσεις πού θα ρίξεις τον goblin και να το μεταφέρεις στο σημείο που θα σε χτυπήσει. Πολύ απίστευτο, απίστευτο, πραγματικά απίστευτη δουλειά κάνανε με το συγκεκριμένο θέμα. Επίσης, στην περιγραφή από το βίντεο θα βρείτε διάφορες πληροφορίες και θα βρείτε και για ερωτήσεις και τα λοιπά το ελληνικό community του Total War Hellas και για το Facebook και για όλα. Θα σας έχω ένα link, ρίξτε μια ματιά. Και τώρα θέλω να σε ρωτήσω, Wolfric, εάν για εσένα αξίζει αυτό το παιχνίδι να το παίξεις σαν strategy. Θα μιλήσω αντικειμενικά ότι πραγματικά έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά.
Με απογοήτευσε, το μόνο που με απογοήτευσε μέχρι στιγμή στο παιχνίδι είναι το ότι προσθέτουν φυλές ως DLC που σημαίνει ότι πρέπει να τις αγοράσεις αργότερα. Παρά αυτά, για τα λεφτά του, το content που έχει μέσα το παιχνίδι αυτή τη στιγμή πιστεύω ότι ταξίζει και ότι έχουν κάνει μια πραγματικά φοβερή δουλειά. Είναι πάρα πολύ όμορφο το παιχνίδι και είναι πολύ fun to play. Λοιπόν, και να πούμε και δύο πράγματα ότι είναι φτιαγμένο από την Creative Assembly και τη Sega. Ακριβώς. Η Sega είναι υπεύθυνη για όλα τα Total War τα οποία έχουν βγει στο παρελθόν. Και όπως ξαναείπα, είναι το πρώτο της Total War το οποίο δεν έχει να κάνει με πραγματική ιστορία αλλά με fantasy. Και είναι κάτι εξαιρετικά. Εμένα, ας πούμε, με έχει ενθουσιάσει απίστευτα. Λοιπόν, και για μένα αξίζει το παιχνίδι να το δοκιμάσετε και αν σας αρέσουν τα strategy παιχνίδια όπως αυτό, σίγουρα θα κολλήσετε, είναι εθιστικό. Και θέλω να μου πείτε στα σχόλια αν σας άρεσε αυτό το βίντεο. Επίσης, αν θα θέλατε άλλο τέτοιο βιντεάκι όπου ο Wolfric θα μας πει για την ιστορία του Warhammer, πάρε 3 ώρες βίντεο και για το tabletop. Και κάντε ένα like αν σας άρεσε αυτό το βίντεο, κάντε μια εγγραφούλα αν είσαστε καινούργιοι στο κανάλι για να δείτε και τα επόμενα βίντεο που θα έρθουνε. Αυτά από εμένα. Γουλφρικ, θες να συμπληρώσεις κάτι άλλο? Αν αποφασίσετε ότι θέλετε να φτιάξουμε ένα βίντεο για την ιστορία του Warhammer, απλά ξέρετε θα πάρει πολύ ώρα γιατί το Warhammer είναι ένας τεράστιος κόσμος, ο οποίος έχει πάρα πολλά κομμάτια τα οποία θα μπορούσαμε να μιλήσουμε. Πιστεύω ότι θα σας τραβήξει την προσοχή. Να ευχαριστήσω εσένα, Τσουνάμι, που με κάλεσε στο κανάλι σου. Να είσαι καλά. Ελπίζω να τα ξαναπούμε. Αυτά από μένα. Μέχρι το επόμενο βίντεο τα λέμε. Γεια σου, Wolfric. Γεια σας.